πω. Κι άλλο. Είμαι πολύ τυχερή που είμαι εδώ και χαρούμενη. Δεν υποκρίνομαι μπροστά στη κάμερα. Απλώς λέω πώς νιώθω και θέλω να όλοι περάσουμε καλά εδώ και να έχουμε ένα φοβερό μήνα. Αυτό, μόνο αυτό έχω να πω. Είμαστε στη Γιάννενα για πρώτη φορά και θέλουμε να ξαναγυρίσουμε κάθε χρόνο. Είναι πανέμορφη πόλη και αυτή η εμπειρία είναι... δεν ξέρω. Γιατί μου κάνεις? Αξέχαστη. Η πρώτη μου φορά είναι στη Γιάννενα και μου αρέσει γιατί έχει και την λίμνη και τα βουνά. Και η φύση
Εσύ είναι πανέμορφη. Νίκο Στελίνη, μου άρεσε πάρα πολύ. Μου άρεσε πάρα πολύ για μένα. Μου άρεσε πάρα πολύ την Ελλάδα, όλη την Ελλάδα. Ελληνικά τραγούδια που ακούω από πρωί μέχρι τη νύχτα. Και να σας πω, δεν ξέρω. Είμαι σίγουρη ότι θέλω να ξαναγυρίσω στην Ελλάδα στο μέλλον. Ελπίζω θα το καταφέρω τον επόμενο. Γεια σας, είμαστε εδώ μια εβδομάδα και περνάμε πάρα πολύ καλά. Τα Γιάννενα είναι πανέμορφη πόλη. Γεια σας, είμαι πολύ συγκινημένη γιατί είμαι εδώ, γιατί η προγιαγιά μου είναι από την Κερκύρα και είμαι πολύ ευτυχισμένη και βγάλω πολλές φωτογραφίες να δείχνω στη μαμά. Γεια σας, ονομάζομαι Τερέζα Καρτσέβα, είμαι από την Τσεχία και πέρασα όλο το μήνα εδώ στα Γιάννενα. Είχαμε πολύ ωραίο καιρό και περάσαμε όλοι πολύ καλά. Πήγαμε για το rafting που ήταν υπέροχο και πήγαμε για πολλές εκδρομές και νομίζω ότι όλοι είμαστε καλοί και ναι, τι άλλο να πω. Θα ήθελα να συστήσω σε όλους να πάνε στα Γιάννενα. Είναι πολύ μαγικό εδώ και ξέχασα όλες τις λέξεις. Θα κλάψω. Γιατί? Δεν έχω λόγια. Γεια σας, με λένε Έρση. Μελίνα. Αυτό το πρόγραμμα ήταν μια πολύ καλή εμπειρία και μου άρεσε πάρα πολύ τα Γιάννενα και ήταν πολύ ωραία όλα αυτά που κάναμε. Έχουμε μάθει πολύ για τη γλώσσα και για την πόλη, για την ελληνική ιστορία, όλα. Μας άρεσε πάρα πολύ και δεν θέλουμε να φύγουμε τώρα. Στα Γιάννενα ήμουν 4 φορές, νομίζω, και μου αρέσει τα μαθήματα. Είναι η δεύτερη φορά που είμαι εδώ. Καλά, μ' αρέσει πάρα πολύ η Ελλάδα. Ο Γιάννης είμαι από την Ισπανία. Είναι ο δεύτερο χρόνο εδώ. Ήμουν πέρσι και μου άρεσε πολύ και ήταν πολύ χαρούμενος και αποφάσισα να είμαι και τώρα γιατί όλα μου αρέσει. Μου αρέσει η ζωή εδώ, μου αρέσει τα πάντα γιατί η οργάνωση είναι πολύ καλή και θέλω από τώρα να κλείσω κάθε μέρα αυτό το μήνα. Εγώ είμαι ο Ιγνάθιο, είμαι από την Ισπανία, καθηγητής είμαι για αρχαία ελληνικό και τώρα κάνω πρόγραμμα εδώ στη Γιάννενα. Είναι η πρώτη μου φορά εδώ, ήταν μια χαρά για όλα, για τα μαθήματα, εκδρομές, ο καιρός, η πόλη, το φαγητό, η λέσχη, οι καθηγητές, οι συμφοιτητές, οι μαθητές μου, όλα ήταν. Είμαι η Μερθέδες, είμαι Ισπανίδα και λατρεύω την Ελλάδα, όχι μόνο γιατί διδάσκω αρχαία ελληνικά. Λατρεύω την Ελλάδα γιατί οι Έλληνες είναι πάρα πολύ φιλόξενοι που αποφάσισα να κάνω αυτό το πρόγραμμα στα Ιωαννίνα γιατί η ατμόσφαιρα είναι πολύ καλή, οι υποδομές είναι καινούριες και είναι καλές, οι δάσκαλοι είναι πολύ ανοιχτοί, συμπαθητικοί και το τοπίο είναι πολύ καλό, το βουνό, τα Γιάννηνα έχει πολλά μνημεία και τα λοιπά. Μαρία και σπούδασα στη Μόσχα προγραμματιστής υπολογιστών και εδώ
Μου αρέσει πάρα πολύ. Ναι, θέλω να ξανάρθω το επόμενο καλοκαίρι και να μαθαίνω ελληνικά γλώσσα. Με λένε Ανδρέα και είμαι δεύτερη φορά εδώ στα Γιάννενα και μου αρέσει πολύ. Εδώ είμαι εδώ για την τέταρτη φορά και περνάω καλά. Ο Σπύρος είναι ο φίλος. Θέλω να γίνω ο φίλος εδώ πέρα, γι' αυτό έρχομαι κάθε χρόνο. Με λένε Ίνα, είμαι από την Ουκρανία, από την Τερμόπιλ. Εδώ στα Γιάννενα μαθαίνω ελληνική γλώσσα. Μου αρέσει πάρα πολύ. Η χώρα σας πολύ όμορφη. Μου αρέσει παγωτό και φαγητό και ο κόσμος σας πολύ καλή. Ναι, και έχω εδώ στο σχολείο, έχω πολλά φίλους από την χώρα, είναι διαφορετικά χώρα, ναι, και μου αρέσει πάρα πολύ. Ο Κάρλος, ο φίλος μου, ναι, σπουδάζουμε ελληνική γλώσσα μαζί στην τάξη, ναι, και αυτός είναι από την Ισπανία, ναι, και είμαι από την Ισπανία, από την Βαλένθια ακριβώς, και σπουδάσαμε μαζί και μαθαίνω ελληνικά γιατί μου αρέσει πάρα πολύ. Μου αρέσουν τα Γιάννενα, μου αρέσει το ράφτη, μου αρέσει το φαγητό, μου αρέσουν οι Έλληνες και ξαναρχίσω, γυρίσω ξανά. Ναι, και εγώ. Ευχαριστούμε πολύ. Εγώ είμαι ο Κωνσταντίνος Λέκας, η οποία είμαι υπηρώτης από τον εξωτερικό, από της Αμερικής του Σικάγο. Ήθελα να πω ότι αυτό το πρόγραμμα με το Πανυπηρώτικο Σύλλογο ήταν υπέροχο και σας ευχαριστώ πάρα πολύ για αυτή την ευκαιρία και αυτή την εμπειρία που μας δώσατε να έρθουμε εδώ στο Πανεπιστήμιο στα Γιάννενα να μαθαίνουμε την ελληνική γλώσσα και την ελληνική κουλτούρα. Το ευχαριστήθηκα πάρα πολύ και ελπίζω τα παιδιά του χρόνου να έρθουν σε αυτό το πρόγραμμα να περάσουν και αυτοί πάρα πολύ καλά.